Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας απευθύνεται σε σένα, εργάτη, άνεργε, επαγγελματία, αγρότη, γυναίκα της λαϊκής οικογένειας, νέα και νέα. Απευθύνεται σε σένα που σκεφτόσουν να το ψηφίσεις, αλλά την τελευταία στιγμή άλλαξες γνώμη. Σε σένα που και τώρα προβληματίζεσαι. Σε καλεί σε συναγερμό. Να χαλάσουμε τα σχέδια των βιομηχάνων, των εκμεταλλευτών και των κομμάτων τους, που θέλουν να αποδυναμώσουν ακόμα και να απαλλαγούν από το ΚΚΕ, το κόμμα που τους έχει γίνει βραχνάς. Εμπρός για ένα ισχυρό ΚΚΕ, στη Βουλή και στο λαό. Πάρε σοβαρά υπόψη σου τις προειδοποιήσεις του ΚΚΕ. Σου λέει την αλήθεια. Η κατάσταση θα χειροτερέψει στην Ευρωζώνη και στην Ελλάδα. Θέλουν τον εργάτη να δουλεύει για ένα κομμάτι ψωμί, μόνος και φοβισμένος, εξαθλειωμένος. Πώς θα αντιμετωπίσεις το παρόν και το μέλλον που σου ετοιμάζουν? Πού θα βρεις αποκούμπι? Σ' αυτούς που προσκυνάνε την Ευρωπαϊκή Ένωση και το κεφάλαιο? Αυτοί θα σώσουν τα μονοπόλια, την Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι εσένα. Μόνο το ΚΚΕ θα βρεις δίπλα σου. Γι' αυτό πρέπει να είναι ισχυρός το λαό, όρθιο, για να είσαι εσύ ισχυρός. Οι εκμεταλλευτές σου επιδιώκουν να απαλλαγούν με κάθε τρόπο από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, για να τσακίσουν το λαϊκό κίνημα, για να εξοντώσουν το λαό. Για να είναι αυτή παντοδύναμη. Μην καρτεράτε να λυγίσουμε, μη τέλεια με μια στιγμή. Μη δώσω στην κακοκαιριά, λιγάει το κυβέρνο. Να είσαι βέβαιος. Αν το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έμπαινε στην κυβέρνηση που προτείνει ο ΣΥΡΙΖΑ, οι βιομηχανοί θα το σήκωναν στα χέρια. Αυτό που φοβούνται στην Ελλάδα είναι το ΚΚΕ με τη συγκεκριμένη πολιτική. Η πολιτική που προειδοποιούσε το λαό επιβεβαιώθηκε. Για την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Μάστριχτ, την ΟΝΕ, την καπιταλιστική κρίση. Ανησυχούν, γιατί οι αγώνες που έγιναν στην Ελλάδα, αν και βρίσκονται ακόμα κάτω από τις απαιτήσεις, είναι οι μεγαλύτεροι στην Ευρώπη. Έβαλαν εμπόδια, έφεραν ορισμένα αποτελέσματα. Έχουν γίνει φάρος ελπίδας και φοβούνται μήπως δυναμώσουν. Θέλουν να βγάλουν από τη μέση το ΚΚΕ, γιατί αποδεικνύεται η αναγκαιότητα της πρότασής του προς το λαό για την εργατική λαϊκή εξουσία. Δεν μπορούν να μας βάλουν στο χέρι. Δεν μπορούν να μας εξαγοράσουν, να μας ξεγελάσουν, να μας φοβήσουν. Θέλουν το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας να γίνει σαν τον ΣΥΡΙΖΑ, σαν άλλα κομμουνιστικά κόμματα της Ευρώπης που είναι χειροκροτητές του υπεριαλισμού. Θέλουν ένα ΚΚΕ που θα δεχτεί να προδώσει το λαό, μπαίνοντας σε μια κυβέρνηση με την ταμπέλα της αριστερής ή κεντροαριστερής διαχείρισης. Θα βάλει θηλιά στο λαιμό του λαού. Στην προσπάθεια αυτή αξιοποιούν αυταπάτες. Εκμεταλλεύονται την ανάγκη για άμεσες λύσεις και πουλάνε φρούδες ελπίδες ότι με μια τέτοιου τύπου κυβέρνηση θα έρθουν αλλαγές προς όφελος των εργαζομένων. Μην το ανεχτείς. Το πολιτικό σύστημα μεταμφιέζεται. Η κεντροδεξιά και η κεντροαριστερά, παρά τις όποιες διαφορές τους, βρίσκονται στην ίδια όχθη με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα μονοπόλια. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει πολιτική σύγκρουση με το μεγάλο κεφάλαιο. Οι συνδικαλιστές του ψηφίζουν στις ομοσπονδίες συλλογικές συμβάσεις μείωσης των μισθών από 10 έως 30%.
Οι υποχωρήσεις που ζητάνε από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας αφορούν το σήμερα. Τους μισθούς, τις συντάξεις, τη φροντίδα των παιδιών σου, την υγεία, την εργασία, την παιδεία. Όποια επαναδιαπραγμάτευση ή τροποποίηση του μνημονίου κάνουν η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ, θα την κάνουν προς όφελος των μεγαλοεπιχειρηματιών. Δεν αφορά το λαό. Τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ, τους γνώρισες. Δεν αλλάζουν. Επιλογή τμήματων της άρχουσας τάξης είναι η στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί εκτιμούν ότι θα τους κάνει καλύτερα τη δουλειά από τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Μην τον εμπιστεύεσαι. Πιστεύουν ότι θα καθησυχάσουν πιο εύκολα το λαό. Θα χτυπήσουν το κίνημα. Ένας ακόμα λόγος γιατί πρέπει να είναι ενισχυμένο το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Σε συνθήκες κρίσης, αυτό που κρίνεται είναι αν θα πάει μπροστά ο λαός ή πίσω. Όποιος παραπέμπει στη Δευτέρα Παρουσία την αλλαγή υπέρ του λαού, λέει στον άνεργο, στον εργάτη, στα νέα παιδιά ότι δεν μπορείς να νικήσεις, άρα αρκέσου στα ξεροκόμματα. Η ελεημοσύνη θα είναι το μέλλον των παιδιών σου. Τώρα έχεις και εσύ ευθύνη για το τι θα γίνει. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν διστάζει να πάρει τις δικές του ευθύνες. Το έχει αποδείξει. Αυτά τα δέντρα δεν πολεμούνται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν πολεμούνται κάτω απ' τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν πολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δεν πολεύονται. Εννιά δεκαετίες ραβάνας και θυσία. Εργαζόμενε, άνεργε, νέα, αυτοαπασχολούμενε, αγρότη, γυναίκα. Δεν σου αξίζει να ζεις μέσα στις στερήσεις, το φόβο για το αύριο, αν θα έχεις δουλειά, λεφτά για να ζήσεις. Αν θα πουλήσεις κοψοχρονιά τη σοδειά σου στους μεγαλεμπόρους ή αν θα καταστραφείς από ένα χαλάζι. Όλοι εσείς αξίζετε μία άλλη κυβέρνηση. Ο λαός μας έχει ανάγκη από μια κυβέρνηση που θα διαγράψει μονομερώς το χρέος. Θα καταγγείλει και θα ανατρέψει το μνημόνιο, τη Δανειακή Σύμβαση. Που θα τον απαλλάξει από τα δεινά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ. Έχει ανάγκη να γίνει ο ίδιος ιδιοκτήτης του πλούτου που παράγει. Η μόνη κυβέρνηση που μπορεί να το κάνει αυτό είναι η κυβέρνηση της εργατικής λαϊκής εξουσίας. Σε μια τέτοια διακυβέρνηση, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας θα πρωταγωνιστήσει. Το έχουμε γνωρίσει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Δεν υπάρχει ούτε ένας αγώνας που να μην ήταν μπροστά. Για το μεροκάματο. Για να μην σου κόψει η ΔΕΗ το ρεύμα. Για να μην πληρώνεις διόδια. Ενάντια στα χαράτσια. Έξω από τις πύλες των εργοστασίων και των επιχειρήσεων από τα χαράματα. Στους αγώνες για τη μόρφωση των παιδιών σου. Για να έχεις δωρεάν φροντίδα στην υγεία, να μην πληρώνεις τα νοσοκομεία. Μη στέκεσαι στις διαφορές που ίσως έχεις με το ΚΚΕ. Η 18 Ιούνιου πρέπει να βρει τους εργαζόμενους σε θέση μάχης, γιατί με όποια κυβέρνηση, οι βιομήχανοι και οι τραπεζίτες, θα συνεχίζουν να σε ξεζουμίζουν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ θα συνεχίζουν να απειλούν τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας και του λαού μας. Χάλασε τα αντιλαϊκά σχέδια. Ψήφισε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας.